Προσμουρήθηκα. Καλημέρα σε όλους και σε όλες. Πιπεριά, πιπεριά, πιπεριά. Ναι, μια πιπεριά, πιπεριά. Πράσινη και κοκκινή, πράσινη και κίτρινη. Είναι πιπεριά, πιπεριά. Ναι, μια πιπεριά, πιπεριά. Ναι, μια πιπεριά. Έφαγα μια πιπεριά, πιπεριά. Για να μην συνεχίσω να λέω πιπεριά. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις πιπεριές. Λοιπόν, οι πιπεριές είναι κόκκινες, οι πιπεριές είναι πράσινες, οι πιπεριές είναι κίτρινες και οι πιπεριές η Φλωρίνης είναι κατάλληλες να τις βάζω στον κόλο του αλουνού, αλλά μου πάει να μου πει κάτι. Και θα το τραγουδάω. Πιπεριά, πιπεριά. Πιο κατάλληλες να τις βάλεις στον κόλο του αλουνού είναι αυτές οι πλακουτσοτές, ρε παιδί μου, που στέκονται κιόλας. Αυτές είναι ακόμα πιο ωραίες. Το ανοίγεις το αλουνού τον κόλο, χλαπ, και του χώνεις μέσα την πιπεριά και του τραγουδάς. Πιπεριά. Ειδικά άμα η πιπεριά είναι γεμιστή, θα του μπει και ρύζι στον κόλο. Αυτά από μένα. Καλημέρα. Τα λέμε μετά. Αύριο. Μάλλον αύριο.